Εσύ ξέρεις τι τύπο δέρματος έχεις ή νομίζεις ότι ξέρεις? Πάμε να αναλύσουμε τους τύπους δέρματος, όση ώρα εγώ ξεβάφομαι. Λοιπόν, οι τρεις τύποι δέρματος είναι το λιπαρό δέρμα, εννοείται, το πιο γνωστό, κοινώς ακνεϊκό, που δεν σημαίνει παράλληλα ότι μια λιπαρή επιδερμίδα απαραίτητα θα γίνει και θα γυρίσει σε ακνεϊκό δέρμα. Είναι η ξηρή επιδερμίδα και η μεικτή. Ποια είναι τώρα η διαφορά τους? Ένα λιπαρό δέρμα, αυτό που βλέπουμε πρώτον στο πρόσωπο, είναι η πάρα πολύ έντονη λιπαρότητα. Επίσης, η πολύ γνωστή σε όλους σπυράκια, φαγέσορες και γενικώς έντονο σμίγμα. Οι φαγέσορες, για όσες δεν ξέρετε, είναι τα μικρά μπιμπικάκια, είτε είναι άσπρα, είτε είναι μαύρα. Κλειστή και ανοιχτή φαγέσορες, ένα λάξ, ας πούμε. Λοιπόν, το λιπαρό επίσης στο δέρμα είναι λίγο πιο χοντρό, δηλαδή μπορείς να το πιάσεις με το χέρι σου και να καταλάβεις ότι η επιδερμίδα αυτή είναι πιο χοντρή. Εκτός ότι γυαλίζει κιόλας. Αυτό είναι το λιπαρό το δέρμα. Πάμε τώρα να δούμε για το ξηρό το δέρμα. Έχεις δει αυτές τις κούκλες που έχουν γυάλινη έτσι επιδερμίδα και πάντα τις βλέπαμε και ζηλεύαμε αυτό το δέρμα? Αυτό κοινώς είναι το ξηρό το δέρμα. Δηλαδή, τι είναι αυτό που φαίνεται περισσότερο στο ξηρό το δέρμα? Φαίνεται μια πολύ λεπτή επιδερμίδα, κοινώς τελείως εύθραυστη επιδερμίδα, που μπορεί να έχει και κάποιες τάσεις προς ευαισθησία, να κοκκινίζει λίγο πιο έντονα, ας πούμε, και όλα αυτά. Αυτή είναι η ξηρή επιδερμίδα. Τώρα, η μεικτή επιδερμίδα είναι όταν στο σημείο το πιο γνωστό, το σημείο ταφ, δηλαδή μέτωπο, πηγούνι και μύτη, ας πούμε, να είναι λιπαρό το δέρμα και στην υπόλοιπη περιοχή να είναι ξηρό. Ή και το ανάποδο. Σπανίζει βέβαια, αλλά μπορεί να συμβεί και το ανάποδο, να είναι ξηρό το ταφ και να είναι λιπαρό το υπόλοιπο πρόσωπο. Οπότε αυτή η επιδερμίδα λέγεται και μεικτή. Αυτές είναι οι τρεις τύποι δέρματος. Όλα τα υπόλοιπα, δηλαδή το αφυδατωμένο δέρμα, το ευαίσθητο δέρμα, δεν είναι οι τύποι δέρματος, είναι τάσεις του δέρματος, ας πούμε. Δηλαδή μπορεί να έχεις, ας πούμε, μια λιπαρή επιδερμίδα, αλλά παράλληλα να είναι και αφυδατωμένη. Δηλαδή να μην έχεις ενυδατώσει καλά αυτή την επιδερμίδα, να μην πίνεις πολύ νερό και όλα αυτά. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω για τους τύπους δέρματος. Ελπίζω να σας βοήθησα και θα σας πω και κάτι καινούριο σε ένα επόμενο βιντεάκι. Bye bye!